Καλημέρα! Σήμερα είναι Tattoo Day. Επιτέλους θα σας πω γι' αυτό. Πρέπει να φτιάξουμε την κατάσταση, όπως και δίποτε. Οπότε θα είναι get ready with me για να πάω για tattoo και θα σας δείξω και εκεί τι θα γίνει και τα όλες. Την προηγούμενη Τετάρτη ήταν να κάνω αυτό το τατουάζ, αλλά ο καιρός αποφάσισε να μην το κάνω. Εν τω μεταξύ και σήμερα βρέχει και έχει βγει κάτι σαν προειδοποίηση στο κινητό μου, αλλά όχι το ίδιο με την προηγούμενη φορά, οπότε I'm risking it all, γιατί δεν μπορώ να ξαναπεριμένω, γιατί περιμένω πολύ καιρό γι' αυτό το τατού. Οπότε πάμε να γίνουμε άνθρωποι. Θα φτιάξω λίγο το μαλλί μου off camera, γιατί η κατάσταση είναι tragic. Και ναι, πάμε να ετοιμαστούμε. Έχει πάρα πολύ αέρα έξω, οπότε πρέπει να κινητοποιήσουμε αυτές τις αφέλειες. Και τι κάνω για να τις κινητοποιήσω? This bad boy. Το έχω ξαναπεί στο TikTok. Ειλικρινά δεν πάνε πουθενά. Απλά δεν μπορώ να αναπνεύσω. Πάμε να δούμε τι θα βάλω. Ντύθηκα, έβαλα αυτό το τυραντάκι από την Paris Art. Θα σας το δείξω σε λίγο. Πάμε να βαφτούμε, γιατί that's spooky όσο δεν έχω φρύδια. Θα σας πω ταυτόχρονα ποιο είναι το concept του τατού. Λοιπόν, όσοι με ξέρουν έστω και λίγο από το TikTok, από το Instagram, ακόμα και από εδώ, ξέρουν πάρα πολύ καλά το obsession μου με τον Δράκουλα. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτή η ταινία, ιδίως η ταινία του 92. Πέρα από τα βιβλία κτλ. Το αγαπημένο μου Dracula Media είναι η ταινία του 92. Η αγαπημένη μου φάση της ταινίας είναι που λέει στη Μίνα I have crossed oceans of time to find you. Who are you? I know you. I have crossed oceans of time to find you. Όσοι ξέρουν και ουσιαστικά αυτό θα κάνω και γύρω γύρω θα βάλουμε κάποια σχεδιάκια έτσι λίγο βικτοριανά φάση. Κάπου θέλω να χώσουμε και μια νυχτερίδα για να δίνει το Dracula, you know, energy. Αλλά ουσιαστικά το κεντρικό είναι με gothic γράμματα, το I have crossed oceans of time to find you. Δεν έχω ιδέα πώς θα το κάνουμε, πώς θα είναι, θα δούμε. Λοιπόν, ετοιμάστηκα, έβαλα και το footer μου και θα πάρουμε Uber γιατί βρέχει πάλι και το λεωφορείο δεν το εμπιστεύομαι όταν βρέχει. Αυτά. Τα λέμε εκεί. Περιμένω να έρθει το ταξί και ο κολλητός μου για να πάμε. Hey bitch. Wow. Για να βγάλεις ένα βίντεο. Διάλειμμα, πεθαίνω. Top. Πάω να ντυθώ. Το λατρεύω. Λοιπόν, αυτό είναι. Τώρα έχουμε βάλει το second skin και έχει εδώ μια φουσκάλα, δεν φαίνεται καλά. Θα βάλω εδώ φωτογραφία να φανεί καλά. Θέλω να πω για την εμπειρία αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, ο πόνος, ναι, πόναγε. Εδώ πόναγε με έναν τρόπο που έκαιγε. Εδώ που είναι το κόκαλο πόναγε πολύ. Γενικά χτύπαγε σε κάποια σημεία στο χέρι μου ο πόνος, στο λαιμό μου, ενώ αλλού βάραγα. Ναι, γενικά μου άρεσε σαν εμπειρία, γιατί εντάξει η κοπέλα είναι τρομερή, τη λατρεύω, περνάγαμε καλά και αυτά. Οκ, πόναγε, αλλά οκ, περνάει, κάνεις break, ηρεμείς ξανά και τέλος. Το λατρεύω, είναι όπως το φανταζόμουν. Μ' αρέσει πάρα πολύ γιατί είναι πανέμορφο στα μάτια μου και έχει κενό εδώ να γίνουν κι άλλα, οπότε όλα καλά. Εδώ έχει μείνει μελάνι λίγο.
Τώρα είμαι σαν τρελή γιατί θα ξαπλώσω λίγο να ξεκουραστώ. Και μ' αρέσει πάρα πολύ και ανυπομονώ να βάλω κάτι ωραίες μπλούζες που έχω πάρει μάνικες, έτσι goth και έτσι τέλειες. Αυτά. Τώρα στο healing πολύ προσοχή, ενυδάτωση και αυτά. Ευχαριστώ που είδατε αυτό το βίντεο, ήταν πάρα πολύ ωραία. Και ναι, ευχαριστώ και πάλι την Μαριζά που είναι τρομερή πάντα είναι καλύτερη, έχω γίνει το sketchbook της. See an icon και να πάτε στο Catharsis να κάνετε tattoo, είναι τέλεια.